Πάμε. Μαργαρίτης Μπάθιος, Athens Throwdown, κατηγορία Scaled Men, 26-2. Η μπάρα για τα shoulder, 2,5 στην άκρη, 20 μπάρα, 1,25 μέσα. 1,25, 5. Δεκάρι. Όχι. Όχι, πεντάρι είναι έτσι. Ωραία. Πεντάρι. Και 25. 25. 2 πεντάρια. 1,25. 20 μπάρα. 20 μπάρα. Για τα θράστερ. 5. 5 και row concept 2. Ωραία. Την έχω βγάλει. Είναι όλος ο εξοπλισμός. Τα 2 μισάρια που είναι εκτός. Έχουμε και την cheerleader. Αυτό το γράφει. Δεν φέρνεις άλλο ένα row. Οι καινούργιοι πρωταθλητές. Ωραία. Ξεκινάμε. Ωραία. Σε 10. 5. Ωραία. Μπορείς να μπεις για άρση. Ωραία. Τι σου βάζω? Βγάζει το 1,25, βάζει 2,5. Και πήγε κατευθείαν στη μόνη. Α, και το 1,25. Οκ. Άρα προσθέτεις Στο πλάνο... 2,5-2,5. Στο πλάνο φαίνεται, βέβαια. Έχεις άλλο 1,5, έχει περάσει 1,5 λεπτό. Πάμε ρε! Πάμε σήκω! Ωραίος. Πάρε ωραία αναπνοή και μην κάθεσαι πολύ. Χρησιμοποιήσει και τα πόδια. Μπράβο. Πάμε. Πόδι, Μαργαρίτη, πόδι. Μπράβο ρε. Μπράβο. Έχεις ακόμα 1 λεπτό και 45 δεύτερα. Ξεκουράσου. Τελώς. Όλο δίπλα. 8,
Αυτό θα το δει ο προπονητής σου να ξέρεις και θα σε στείλει στο Τεχνόπολη. Και η γυναίκα. Στο άλλο γυμναστήριο. Και η γυναίκα Καλά, η θα το γυναίκα, δει. άμα το δει αυτό, σε εκβιάζουμε, θέλω ένα μισθό. Τεχνόπολη τι πας. Ποιος τι, θα πάει σε άλλο γυμναστήριο. Αυτό είναι που ανάβει. Μια χαρά είναι το γυμναστήριο το άλλο. Έχουμε δείξει. Αυτό που είπε είναι μια χαρά το γυμναστήριο. Έχουμε δείξει κιλό εδώ. Έχουμε δείξει κιλό εδώ. Έχεις 1 λεπτό για να τελειώσουν τα 4, άρα έχεις 2 λεπτά rest ακόμα. Όχι, θέλεις να τα δείξουμε τώρα το κιλό, προλαβαίνουμε. Τίνος. Από την άρση βάρων του, ή τα έχετε δείξει. Τα έχω δείξει στην αρχή. Εντάξει, τέλεια. Να το ξαναδείξουμε. Και το επιπλέον, Προλαβαίνουμε. Όχι, εντάξει, το επιπλέον. Να τα δείξουμε μία, να τα βγάλεις. Έλα, έλα. Είναι 1,25, 2, 2,5 Πεντάρι. Εδώ. και έχει κι άλλο πεντάρι μέσα. Άλλο ένα πεντάρι. Ναι, Και τα 25. 25. Και τα ίδια από την άλλη. Και τα ίδια 2 από την άλλη. πεντάρια, 2,5, 1,25 Και εδώ είναι 20 κιλά. και η μπάρα είναι 20 κιλά. Το λέει. Τέλεια. Έχει αρχίσει το 1 λεπτό rest σου. Είμαστε στο 4,05, το 4,10. Θα κρατήσει τη ζώνη. Έλα του γράφει κιλό πιο κοντά, δεν ανάβει το φωτάκι. Κωνσταντινά, λίγο πιο κοντά γιατί δεν του γράφει, δεν το ανάβει το φωτάκι. Και ξεκινάει από τα 0. Μηδέν τώρα. Δηλαδή πριν πει θες να βγάζεις από εδώ. Θα βγάζω, μην αγχώνεις, θα έρχομαι κοντά, να φαίνεται. Άμα θες να το βγάζεις από εδώ και να φεύγει αριστερά. Το αρχίδιο και το τέλος πρέπει να φαίνεται. Ναι. Είσαι στο 0, Λίγο πιο εκεί. σε 10, Σε 10. Εκεί. 5, Δεν έχω θέμα. 2, πιάσε. Πάμε. Μην τρελάθεις από την αρχή. Σταθερά. Κάνε σταθερά. Σκάσε. 1200 κιλά. Είναι πολλά. Γράψεις το σημείο, ρε. Ωραία. Τα σημεία. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, Μηδένισε το. 17, 18, 19, 20, 21. Πέτα, μπες. 0. Πάμε. Τράβα αυτό που είπες να βάλεις. Πάμε για 18. Φερά να έχεις δύναμη για το τέλος, να κάνεις straight κατά απότομα. Μπράβο, εκεί, μείνε.
Καλώς. Έλα να βάζει. 18. Πιάσε. Πάμε. 1, 2, Καζέρα πάνω. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Πάμε. Πάμε. Μέσα χωρίς, μέσα. Πάμε. Πάρε που πήρε. Πάμε για 15. Πάω. Για να το κάνω λίγο αυτό. Μία καλή. Πάμε ρε. Πάμε. Ωραία. Έφυγες. Πάμε αγόρι, πιάσει. Έλα, τελειώνει. Ένα, 2, 3, 4, Καζέρα πάνω. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πάμε. Πάμε. Κράτα σταθερά, πάμε αγόρι. Μιχάλη, έλα. Έχει τελειώσει τώρα. Πάμε. Ωραίο, εκεί, ωραίο. Ωραίο. Μπράβο. Ωραίο. Θα πάει καλά. Πάμε, σε αυτό δεν έκανε. Αλλά τι κάνει εγώ. Σκέλη παίζει. Θα περάσει. Θα περάσει. Έλα να γράφω. Θα πάει καλά. Ωραίο. Πάμε, πήγε. Πάμε Μαργαρίτη, πάμε. Πιάνεις κατευθείαν. Πες κατευθείαν σε κάθισμα. Πάμε. Ωραίος. 1, 2, 3, 4, 5, Πόδια χέρια κατευθείαν. 6, 7, 8, 9, 10, 11, έλα, 12, έλα πιάσε. Κατευθείαν. Έλα. Μπες. Έλα. Γρήγορα. Πάμε ρε, πας πολύ καλά, πάμε. Πάμε τους πας, έλα. 9 δεν Όλο. Πολύ. Άνοιξε το όλο. Πάμε. Πάμε αγορίνα, πολύ ωραίο. Μπράβο σκύλα μου. Ωραίος, έλα. Τελειώνει. Τελειώνει μαλάκα, έλα. Έλα μαλάκα. Πού σταματάς, πάμε. Δώσε μία καλή με τα πόδια. Έλα ρε. Πες κατευθείαν. Έφυγες. Πάμε. Έλα. Πάμε, πες κατευθείαν. Έλα, πάμε γεια, έλα. Πάμε. Μπράβο. Ένα. Πάμε, πόδια χέρια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Πάμε. 9. 7-29. Ναι, μέσα. Είναι μέσα.
Έβαλες μια το κιλαπή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Well done. Εντάξει, και το παιδί μια χαρά είναι.